με αριθμό 7730 κάθετος 2 εβδόμου του 2021 ερώτηση του βουλευτή επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία του κυρίου Παναγιώτη Πάνου Σκουρλέτη προς τον Υπουργό Εσωτερικών με θέμα με αφορμή την ανάθεση από τη διοίκηση του Δήμου Νέας Φιλαδέλφειας, Νέας Χαλκιδόνας, του οδοφωτισμού σε ιδιώτες. Κύριε Σκουρλέτη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, πράγματι στις 3 Ιουλίου του τρέχοντος έτους σας κατέθεσα μία ερώτηση την οποία δεν εδεήσατε να απαντήσετε με αφορμή την υπόθεση του ηλεκτροφωτισμού του Δήμου Νέας Φιλαδέλφειας Χαλκιδόνας. Θα μου πείτε, έχει τόσο μεγάλη σημασία μια συγκεκριμένη περίπτωση? Ναι, φαίνεται ότι έχει. Φαίνεται ότι έχει η συγκεκριμένη περίπτωση μεγάλη σημασία, διότι δεν είναι η μόνη. Σήμερα σε μια σειρά δήμους στην Ελλάδα επιχειρείται να υπάρξει μια έμεση ιδιωτικοποίηση του οδοφωτισμού μέσω προγραμμάτων ΣΔΙΤ και προσέξτε, αυτό μπορεί να είναι μια επιλογή για σας που αντιλαμβάνεστε τους Δήμους με ένα συγκεκριμένο ρόλο και χαρακτήρα, που θέλετε να συρρυκνώνονται οι αρμοδιότητές τους, ο κοινωνικός τους χαρακτήρας, που θέλετε να τους μετατρέψετε σε ανώνυμες εταιρείες οι οποίες να μοιράζουν δουλειές από εδώ και από εκεί. Το θέμα είναι ότι φαίνεται ότι γίνεται αυτή η επιλογή, προκύπτουν ερωτήματα σοβαρά με όρους αδιαφάνειας. Διότι έχουμε μια σειρά δήμων πανελλαδικά όπου έχουμε τον ίδιο ανάδοχο, τον ίδιο μελετητή και τον ίδιο ανάδοχο. Στην προκειμένη περίπτωση του Δήμου Νέας Φιλαδέλφειας υπάρχει το εξής φαινόμενο. Έχουμε μια εισήγηση από την Οικονομική Επιτροπή του Δήμου να υπάρξει η ανάθεση σε συγκεκριμένο ανάδοχο η οποία κοστίζει 3 φορές περισσότερο από την μελέτη που κάνανε οι υπηρεσίες του ίδιου του Δήμου. Οι υπηρεσίες υπάρχουν. Οι εργαζόμενοι κατέγραψαν τις ανάγκες του Δήμου σε οδοφωτισμό. Το κοστολογήσανε με βάση τις τιμές της αγοράς. Και υπάρχει ξαφνικά μία επιλογή του Δημάρχου και φαίνεται ότι αυτό, επαναλαμβάνω, δεν είναι μεμονωμένο φαινόμενο, η οποία είναι 3 φορές μεγαλύτερη από την εκτίμηση της συγκεκριμένης υπηρεσίας και είναι δε και μεγαλύτερη και από την μελέτη που είχε γίνει με τον προηγούμενο Δήμαρχο. Γιατί σημαίνει αυτό? Πρώτα απ' όλα γιατί έχετε τεράστιες ευθύνες ως κυβέρνηση. Με τους όρους αδιαφάνειας που θεσπίσατε σε σχέση με το να λαμβάνονται συγκεκριμένες αποφάσεις στις οικονομικές επιτροπές οι οποίες έχουν συγκεκριμένες πλειοψηφίες και τελικά μετατρέπονται σε έναν μηχανισμό αντιδημοκρατικής επιβολής εις βάρος των Δημοτικών Συμβουλίων που είναι τα όργανα τα οποία πρέπει να αποφασίζουν. Δεν έχει υπάρξει προηγούμενο στην αυτοδιοίκηση σε σχέση με αυτό που συμβαίνει τώρα, όχι μόνο με τα συγκεκριμένα ζητήματα, σχεδόν στο σύνολο των ζητημάτων, η υποβάθμισή τους. Και αυτό οφείλεται στις αρχικές διατάξεις που ψηφίσατε ως κυβέρνηση επί υπουργίας του κυρίου Θεοδωρικάκου και τις οποίες εσείς, παρόλο ότι φέρατε ένα καινούριο νόμο, σταθήκατε μόνο στο θέμα του εκλογικού συστήματος και αφήσατε ανέγγιχτη αυτή την αντιδημοκρατική λειτουργία. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Οι πολίτες της Νέας Φιλαδέλφειας και σε δεκάδες άλλους δήμους θα πληρώσουν το κόστος αυτής της μη χρηστής διαχείρισης του δημόσιου χρήματος. Έχετε ευθύνη, κύριε Υπουργέ. Έχετε ευθύνη με βάση τον ρόλο, τον εποπτικό ρόλο που προβλέπει το Σύνταγμα για εσάς, ο οποίος εποπτεύεται τους δήμους της χώρας. Βεβαίως υπάρχει η οικονομική και διοικητική αυτοτέλεια, πρέπει να τη σεβόμαστε, αλλά όμως υπάρχει και ένας υποπτικός ρόλος. Και εσείς ως κυβέρνηση, ενώ είχατε έτοιμο θεσμικό πλαίσιο, με συγκεκριμένες προσδιαγραφές για να υλοποιήσετε τον ελεγκτή νομιμότητας, ήταν μια διάταξη η οποία προβλεπόταν στο νομοσχέδιο Κλισθένης, στο νόμο Κλισθένης, που είχε ψηφιστεί από την προηγούμενη κυβέρνηση, το αφήσατε ενεργό.
Να λοιπόν αυτή τη στιγμή που σαν μανιτάρια το φθινόπωρο αναφύονται προβλήματα κακής διαχείρισης, μη χρηστής διαχείρισης. Και έχετε και μια άλλη υποχρέωση. Ο νόμος 4412 περί δημοσίων συμβάσεων, ο οποίος σας καλεί να λειτουργήσετε με βάση τις αρχές της οικονομικότητας, της αποδοτικότητας, της αποτελεσματικότητας. Τι σκοπεύετε λοιπόν να κάνετε μπροστά σε αυτή την περίπτωση? Θα αφήνετε αυτό το ωραίο ζευγάρι μελετητών και αναδόχων των πολύ συγκεκριμένων να λειτουργούν εις βάρος των πολιτών? Τελικά πιστεύετε ότι η αυτοδιοίκηση απλά και μόνο μετατρέπεται σε ένα αιρετό γραφείο ανάθεσης δουλειών? Ή πρέπει τελικά να βασίζεται το ρόλο της, ιδιαίτερα στα ζητήματα του οδοφωτισμού, στην αντίληψη, στην πρακτική της ανταποδοτικότητας? Ο κόσμος πληρώνει δημοτικά τέλη για να παίρνει ισόπωση προσφορά υπηρεσίας και όχι για να κερδίζουν κάποιοι εις βάρος τους. Νομίζω ότι το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πρέπει να παρέμβετε. Ήδη η Επιτροπή Ανταγωνισμού από τις 8 Ιουνίου κάτι υπέπεσε στην αντίληψή της και διενεργεί ελέγχους σε μια σειρά από δήμους. Σας καταθέτω δε και κάποια από τα πολλά δημοσιεύματα που έχουν δει το φως της δημοσιότητας που αναφέρονται ακριβώς στην συγκεκριμένη περίπτωση. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Σκουρλέτη. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πέτσα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ και τον κύριο Σκουρλέτη για την ερώτηση. Δεν μπορώ όμως παρά να μην σχολιάσω το γεγονός ότι αναφέρθηκε ξανά για τις παρεμβάσεις μας όσον αφορά το θέμα της κυβερνησιμότητας των Δήμων και των Περιφερειών. Ήταν υποχρέωσή μας να παρέμβουμε και να δώσουμε τη δυνατότητα να κυβερνηθούν Δήμοι και Περιφέρειες, γιατί με τον νόμο που είχατε περάσει, κύριε Σκουρλέτη, ήταν καταφανέστατη η αδυναμία των Δήμων να παρέχουν τις υπηρεσίες που επιθυμούσαν οι δημότες τους. Επομένως, η βασική μας προϋπόθεση για να μπορέσουμε να συζητούμε σήμερα ήταν οι Δήμοι να έχουν πραγματικά τη δυνατότητα να προσφέρουν τέτοιου είδους υπηρεσίες που απαιτούσαν οι πολίτες και να εκτελούν τα έργα για τα οποία τους εξέλεξαν οι πολίτες. Και παρά τις παρεμβάσεις που κάναμε στο πρώτο χρονικό διάστημα της διακυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη με την ενίσχυση των Οικονομικών Επιτροπών, δεν είδατε κι εσείς ότι υπήρχε το πρόβλημα ώστε να συνταχθείτε μαζί μας σε ένα νέο εκλογικό νόμο που θα έδινε πραγματικά την οριστική λύση στο πρόβλημα. Και έτσι, με τον εκλογικό νόμο που ψηφίστηκε πριν από λίγους μήνες, αυτό θα εφαρμοστεί από τις εκλογές του Οκτωβρίου του 2023 για την επόμενη θητεία Δημοτικών και Περιφερειακών Αρχών. Τώρα, όσον αφορά το θέμα της εποπτείας των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης, αναφερθήκατε και στο Κλειστένι. Μην ξεχνάμε ότι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, παρά την ψήφιση του Κλειστένι, δεν εφαρμόστηκε ποτέ η λειτουργία των αυτοτελών υπηρεσιών εποπτείας, αλλά διατηρήθηκε το μοντέλο του συντονιστή της αποκεντρωμένης διοίκησης και ο έλεγχος της νομιμότητας των πράξεων των Δήμων συνεχίστηκε να γίνεται από τον συντονιστή της οικίας αποκεντρωμένης διοίκησης, οι οποίοι ειρήστε τον παρόδο διορίστηκαν μέσω διαγωνισμού. Επομένως, σε ποια αλλαγή προβήκατε εσείς? Αναφέρονται στο πλαίσιο της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, εξετάζεται το νέο πλαίσιο εποπτείας, το οποίο είναι κομμάτι του νέου ενιαίου κώδικα αυτοδιοίκησης, για ένα σύγχρονο πλαίσιο υποπτείας που θα αξιοποιεί τις νέες δυνατότητες και τις νέες τεχνολογίες και ελπίζω στο επόμενο χρονικό διάστημα να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε αρκετά γι' αυτό. Πάμε τώρα στα ειδικότερα θέματα που θίξατε για το Δήμο Νέας Φιλαδέλφειας, Νέας Χαλκιδόνας. Καταρχάς, η σχετική προμήθεια δεν έχει ακόμη ολοκληρωθεί και βρίσκεται σε πρώιμο στάδιο σύμφωνα με τα στοιχεία που μας έδωσε ο Δήμος. Θα καταθέσω στα πρακτικά σχετικό απαιτητικό έγγραφο του Δήμου προς ενημέρωσή σας. Ωστόσο, θέλω να επισημάνω δύο σημεία για τον έλεγχο της διαδικασίας της σύνεψης συμβάσεων προμηθειών από τους Δήμους. Πρώτον, οι προμήθειες, όπως και η προμήθεια φωτιστικών σωμάτων, αποτελούν σύνθετες διοικητικές διαδικασίες, οι οποίες ελέγχονται ως προς την ομιμότητά τους τόσο από την αποκεντρωμένη διοίκηση, όσο και από το ελεκτικό συνέδριο, στο στάδιο της κατοκύρωσης του διαγωνισμού από την Οικονομική Επιτροπή. Όμως, ο έλεγχος δεν αρκείται μόνο στην απόφαση κατοκύρωσης, αλλά εκτείνεται επί του συνόλου των πράξεων της διαγωνιστικής διαδικασίας. Επιπρόσθετα, η ενιαία ανεξάρτητη αρχή δημοσίων συμβάσεων ασκεί δειγματοληπτικούς ελέγχους σχετικά με τις ενεξελίξεις διαδικασίες προκήρυξης, ανάθεσης και εκτέλεσης δημοσίων συμβάσεων από τις αναθέτουσες αρχές και τους εμπλεκόμενους δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς. Δεύτερον, προβλέπεται δυνατότητα άσκησης προσφυγής ενώπιον της αρχής εξέτασης προδικαστικών προσφυγών από κάθε ενδιαφερόμενο ο οποίος έχει ή είχε υποστεί ή ενδέχεται να υποστεί ζημιά από εκτελεστή πράξη ή παράληψη
της αναθέτουσας αρχής κατά παράβαση της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή της εσωτερικής νομοθεσίας. Άρα, και θεσμοθετημένοι ελεγκτικοί μηχανισμοί υπάρχουν που θα ελέγξουν τη συγκεκριμένη προμήθεια του Δήμου πριν την ολοκλήρωσή της και τη σύναψη της δημόσιας σύμβασης, αλλά και δυνατότητα άσκησης προσφυγής από κάθε ενδιαφερόμενο που έχει ένομο συμφέρον. Επομένως, ας αφήσουμε καλύτερα τους αρμόδιους φορείς να ελέγξουν και να μιλήσουν περί της νομιμότητας των διαδικασιών που τηρούνται από το Δήμο. Όσον αφορά τις προδιαγραφές διαγωνιστικών διαδικασιών από τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, θέλω να διευκρινίσω το εξής. Η οποιαδήποτε παρέμβαση στη διαδικασία από το Υπουργείο Εσωτερικών θα ήταν άκυρη, άτοπη και παράνομη. Ο συναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών δεν δίνω εντολές στους Δήμους και στις περιφέρειες. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι το Υπουργείο Εσωτερικών έχει την ευθύνη του ρυθμιστικού πλαισίου που διέπει τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης και σέβεται και τηρεί απαραίτητα τη διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια της τοπικής αυτοδιοίκησης. Για τα υπόλοιπα που επίσης ρωτήσατε, για θέματα ταύτισης, μελετητή και αναδόχου, θα καταθέσω στα πρακτικά τα διαβιβαστικά έγγραφα των αποκεντρωμένων διοικήσεων με συνημμένες τις απαντήσεις των Δήμων της Επικράτειας. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό. Το λόγο έχει τώρα για τη δευτερολογία του ο κύριος Σκουρλέτης. Κύριε Υπουργέ, στο όνομα της κυβερνησιμότητας των Δήμων δεν μπορείτε να δημιουργείτε συνθήκες αντιδημοκρατικής επιβολής απόψεων εις βάρος των πλειοψηφιών των Δημοτικών Συμβούλιων, των Συμβουλίων, και εδώ έχουμε μια τέτοια περίπτωση, ούτε βεβαίως να δημιουργείτε συνθήκες οι οποίες ενδεχομένως να οδηγούν σε οικονομικά σκάνδαλα. Και αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μεγάλο λάθος που κάνατε ως κυβέρνηση. Διότι η υπόθεση της κυβερνησιμότητας πρέπει να εδράζεται πρώτα απ' όλα σε νομοποιημένες πολιτικές, κοινωνικές και δημοτικές πλειοψηφίες μέσα στην ίδια την κοινωνία. Δεν μπορείτε λοιπόν, για να σας αντιστρέψω ένα παράδειγμα που κατά κόρον χρησιμοποιήσατε, δήμαρχοι οι οποίοι είχαν 14% στον πρώτο Δήμο να έχουν την απόλυτη πλειοψηφία στις οικονομικές επιτροπές που δεν τη διαθέτουν στα Δημοτικά Συμβούλια. Και που ο νόμος Θεοδωρικάκου προσπάθησε να εμποδίσει την προγραμματική συνεργασία των παρατάξεων, ακυρώνοντάς την και είπε ότι μπορείτε μόνο να συνεργαστείτε αν συγχωνευτείτε κάτω από την παράταξη του Δημάρχου. Δεν υπάρχει λοιπόν πιο ολοκληρωτική, πιο αντιδημοκρατική επιλογή από αυτή που έχει γίνει επί των ημερών σας στην αυτοδιοίκηση. Και αυτό δυστυχώς, τι να κάνουμε, ή θα το αλλάξετε ή θα σας συνοδεύει παντού. Είναι βέβαια πολύ κοντά στην αντίληψή σας και στον τρόπο που λειτουργείτε, το περίφημο επιτελικό κράτος, το οποίο χαρακτηρίζεται από έναν απόλυτο συγκεντρωτισμό, υποτιμώντας πια και τα ίδια τα στελέχη και τους υπουργούς της κυβέρνησης, πολύ δε περισσότερο έχετε γράψει στα παλαιότερα των υποδημάτων σας την αυτοδιοίκηση. Και μην κοιτάτε που αυτή τη στιγμή σας κάνουν τη χάρη άνθρωποι οι οποίοι προέρχονται από τον δικό σας το χώρο, αλλά αυτή η αφωνία των αιρετών σήμερα, η οποία έχει πολιτικό χαρακτήρα, μέχρι πότε νομίζετε ότι θα συνεχιστεί? Εδώ λοιπόν υπάρχουν πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα. Και προσέξτε, το θέμα της ενεργειακής εξοικονόμησης είναι μείζον ζήτημα. Το αντιλαμβάνεστε. Το αντιλαμβάνεστε την εποχή της ακρίβειας του ηλεκτρικού ρεύματος, την εποχή της κλιματικής κρίσης. Είναι προτεραιότητα. Δεν μπορεί να γίνει πεδίο κερδοσκοπίας για συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Δεν μπορεί για άλλη μια φορά να επιβεβαιώνεται ο δικός σας κανόνας, η δικιά σας άποψη, όχι η προσωπική της κυβέρνησής σας, που θέλετε ακόμα και τα ζητήματα της υγείας, της κλιματικής κρίσης, της ενεργειακής εξοικονόμησης, να τα βλέπετε μέσα από τους κανόνες της αγοράς και της κερδοσκοπίας, της ανεξέλεγκτης αγοράς. Και σας λέω λοιπόν, σε ένα Δήμο που το ανατίθεται για 7 χρόνια σε μια ιδιωτική εταιρεία να συντηρεί τον οδοφωτισμό, γιατί να έχει την αντίστοιχη υπηρεσία? Εκεί λοιπόν το πηγαίνετε. Θέλετε να δημιουργήσετε τους όρους της απαξίωσης των συγκεκριμένων υπηρεσιών, να συνταξιοδοτηθούν, να φύγουν, να μην υπάρχουν και να γίνει απλά και μόνο ένα γραφείο ανάθεσης δουλειών ο κάθε Δήμος. Αυτό είναι το μοντέλο σας. Αυτό είναι το τέλος όμως της αυτοδιοίκησης. Άρα, μιλάμε για πολιτικές απόψεις και αντιλήψεις. Κατάλαβα λοιπόν από την απάντησή σας ότι δημιουργείται μια ομπρέλα προστασίας σε τέτοιου είδους πρακτικές. Και όσον αφορά, και τελειώνω, το τελευταίο θέμα. Μα ακριβώς επειδή η λειτουργία της αποκεντρωμένης διοίκησης, την οποία σημειωτέων,
ο αποκεντρωμένος, ο Γενικός Γραμματέας Αποκεντρωμένης, ήταν μέχρι και το 2015 διορισμένος και επιλογής της κεντρικής κυβέρνησης. Εμείς κάναμε μια διαδικασία μεταβατική ανοιχτής αξιολόγησης. Το ΑΣΕΠ ανέλαβε και μέσω διαδικασίας ΑΣΕΠ προκριθήκανε όσοι ήταν αντίστοιχα εγγεγραμμένοι στον Μητρό και κατέχουν σήμερα τη θέση του αποκεντρωμένου. Αλλά είδατε ότι ακόμα και στα θέματα των πυρκαγιών, και γι' αυτό κάνατε κάποιες αλλαγές, κάνατε κάποιες συγκεκριμένες αλλαγές. Πήρατε την δασοπροστασία της υπηρεσίας κάτω από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Λοιπόν, άρα όλοι έχουμε αντιληφθεί ότι σε πολλές περιπτώσεις η παρουσία της αποκεντρωμένης λειτουργεί ως τροχοπέδι. Τα πρώτα λοιπόν βήματα γίνανε επί των δικών μας ενημερών, όπου πήραμε συγκεκριμένες υπηρεσίες στο Υπουργείο Εσωτερικών που αφορούσαν την Ιθαγένεια και υπηρεσίες που ήταν σε άμεση συσχέτιση με το ΙΠΕΣ. Τις πήραμε κάτω και τις κρεμάσαμε κάτω από το Υπουργείο. Κάποιες αρμοδιότητες πρέπει να τις δώσουμε στην αιρετή περιφέρεια. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, ακριβώς η κατανόηση των προβλημάτων του ελέγχου της νομιμότητας και όχι της σκοπιμότητας, όπως πολλές φορές γινόταν από τους αποκεντρωμένους, επέβαλε την λειτουργία του ελεγχτή νομιμότητας. Το ψηφίσαμε, προσδιορίσαμε συγκεκριμένα κριτήρια και χαρακτηριστικά από ποιους να αποτελείται και δεν, όταν ήρθε ως κυβέρνηση, το βάλετε στον πάγο. Αυτή είναι λοιπόν η δικιά σας μεγάλη πολιτική ευθύνη. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Σκουρλέτη. Παρακλήσεις θερμή, όποιος θέλει να βγάζει τη μάσκα, να έρχεται στο βήμα. Δεν σας διέκοψα για να μην χάσετε τον ιρμό σας. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Σκουλέτη, χαίρομαι που βάζετε ακριβώς το πλαίσιο του πυρήνα που θα μας απασχολήσει τις επόμενες εβδομάδες και μήνες, ακριβώς για τις αρμοδιότητες που πρέπει να είναι στο κράτος, στα Υπουργεία δηλαδή, τις αρμοδιότητες που θα πρέπει να είναι στις εκλεγμένες περιφέρειες, άρα μιλάμε για τον δεύτερο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, και στους Δήμους, τον πρώτο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτό είναι ο πυρήνας της συζήτησης που θα μας απασχολήσει και πραγματικά θέλω και θα επιθυμούσα με νυφαλιότητα όλες οι πολιτικές δυνάμεις να καταθέσουν σοβαρές προτάσεις, οι οποίες δεν θα είναι μικροπολιτικές, αλλά θα κοιτάζουν τις επόμενες δεκαετίες. Είναι μια καλή ευκαιρία από την εμπειρία και τη δική σας, 4,5 χρόνια κυβερνήσατε, και από τη δική σας λοιπόν εμπειρία και από τις εμπειρίες των άλλων πολιτικών δυνάμεων να φτάσουμε σε μια κοινή συνισταμένη που τουλάχιστον στα βασικά θέματα θα βοηθάει την καθημερινότητα του πολίτη και θα λύνει προβλήματα σοβαρά που θα αντιμετωπίζουν είτε σύγχρονες προκλήσεις όπως η κλιματική κρίση, είτε παλιές κρίσεις που έχουν να κάνουν με τα ζητήματα των υποδομών που δυστυχώς ακόμη είναι προαπαιτούμενο σε πάρα πολλές περιοχές της επικράτειας. Τώρα, όσον αφορά τα υπόλοιπα για τα θέματα που είπατε για την κυβερνησιμότητα. Νομίζω ότι τα έχουμε εξαντλήσει όλα αυτά τα ζητήματα στη συζήτηση των προηγούμενων 2 ετών. Είναι ξεκάθαρο όχι μόνο από τους δημάρχους που προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία ή ενδεχομένως να στηρίχθηκαν από τη Νέα Δημοκρατία. Είναι και από τους δικούς σας τους δημάρχους η κραυγή αγωνίας που υπήρχε τους πρώτους μήνες διακυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη, αλλά και που την εισπράττω και εγώ ακόμη και σήμερα. Ρωτήστε τους εκπροσώπους σας στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ, να δείτε ποια είναι η άποψή τους ότι αν δεν είχαμε προχωρήσει στις αλλαγές με την Οικονομική Επιτροπή και με τον νέο εκλογικό νόμο, δεν θα μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Δεν είναι κακό να παραδεχτούμε ότι κάτι ήταν λάθος. Πήρε κάποιος την πολιτική πρωτοβουλία και το διόρθωσε. Ας πάμε ένα βήμα παρακάτω από αυτό. Για τα υπόλοιπα, σας είπα, δεν θα υποκαταστήσω καμία από τις αρχές. Αναφέρθηκαν πάρα πολλές στην πρωτολογία μου, από την ΕΑΔΙΣΥ μέχρι το Ελεκτικό Συνέδριο και την Αποκεντρωμένη, που θα κληθούν να κάνουν τη δουλειά τους και μετά εδώ είμαστε να συζητήσουμε οτιδήποτε αφορά για τη συγκεκριμένη προμήθεια. Για δε το γενικότερο, κατέθεσα στα πρακτικά τις απαντήσεις που έλαβα από Δήμους και Περιφέρειες. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Πέτσα. Και